Είμαστε σε ένα μηνιαίο ταξίδι στην Ασία και την περιπέτειά μας την ξεκινήσαμε στις Μαλδίβες, όπου πετάξαμε με 170 ευρώ. Το ταξίδι μας ξεκίνησε από την Αθήνα, από όπου είχαμε πτήσει για το Αμπου Ντάμπι, που διέρχησε περίπου 4,5 ώρες. Μετά από 2,5 ώρες πτήσης, μας σέρβιραν το πρωινό μας. Πήραμε ομελέτα και γαλλικό τόστ, και πραγματικά ήταν πεντανόστιμο. Μετά την έφεξή μας στο Αμπου Ντάμπι, είχαμε περίπου 9 ώρες μετά την επόμενή μας πτήση. Οπότε αποφασίσαμε να νοικιάσουμε αυτοκίνητο και να εξερευνήσουμε την πόλη. Πρώτη μας στάση, το Κασάρ Αλβατάν, η απόλυτη κλειδί, χρυσός παντού, μάρμαρα που το κάνει πραγματικά επιβλητικό. Μετά, η επόμενη μας στάση ήταν το μεγάλο τζαμί ή του Σεΐχη το τζαμί. Είναι η δεύτερη φορά μας και σίγουρα το προτιμάμε καλύτερα την ημέρα. Στον ήλιο δείχνει ακόμη πιο επιβλητικό. Μετά την ξαναγύση, επιστρέψαμε στο αεροδρόμιο και περιμέναμε την πτήση μας για τις Μαλδίβες. Το μεγαλύτερο μέρος του ταξιδιού το κοιμηθήκαμε και ξυπνήσαμε ακριβώς για την τελική θέα από το παράθυρο. Και τελικά φτάσαμε στις ονειρεμένες παραδεισένιες Μαλδίβες. Και αυτό είναι μόνο η αρχή αυτού του ταξιδιού. Γράψτε μας στα σχόλια αν θέλεις περισσότερα βίντεο από αυτή τη σειρά.